Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας καλοκαιράκι φίλες μου, και θα φτιάξουμε, Μιχάλη μου, σήμερα παγωτό. Καραμελένια γεύση, είναι εξαιρετικό. Είναι σαν σάντουιτς. Είναι πανεύκολο, με λίγα υλικά, εύκολα υλικά. Μας το ξαναέφτιαξες και το απολαύσαμε, έχουμε ήδη μέσα στον καταψύχτη. Εξαιρετικά μπισκοτάκια φίλες μου, μπισκοτάκια, παγωτάκια. Με καραμελένια γεύση, μπισκοτένια και καραμελένια. Το παίρνουμε από τον μπισκότο. Είναι εύκολο να το πάρεις και στο χέρι. Και τρώγεται. Εξαιρετικό, να. Πάρα πολύ ωραίο. Την υφή της κρέμας, δείξε την τι ωραία που είναι. Εξαιρετικό φίλε. Πάρα πολύ ωραίο φίλοι και φίλες. Μείνεις και ωραία γεύση στο στόμα, να. Τη γλύκα του κανονική. Ελαφριά. Ό,τι πρέπει. Κάντε το την πρώτη φορά φίλες μου και προσαρμόστε το πόσο γλυκό το θέλετε. Μπορείτε να αφαιρέσετε ή να προσθέσετε άλυμα. Και συνεχίζω με Μιχάλη μου με τα υλικά του ωραίου του παγωτού. Θέλω συνολικά 34 μπισκότα Lotus. 17 θα μπουν στη βάση του πυρέξ μου διαστάσεων 20 επί 29. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και πιο μεγάλα και πιο μικρά πυρέξ να το βάλετε μέσα. Εμένα με βολεύει τούτο και να το χρησιμοποιήσω τούτο. Και όταν βάλουμε την κρέμα θέλουμε ακόμα 17 μπισκότα από αυτά. Δηλαδή συνολικά 34. Μια συσκευασία έχει 32, επομένως θα ανοίξουμε ακόμα μια συσκευασία και θα πάρουμε ακόμα 2. 500 ml φρέσκα κρέμα από το ψυγείο, θα την πάρουμε για να την χτυπήσουμε. 200 γραμμάρια άλυμα καραμελωμένων μπισκότων, Biscoff Lotus, τούτη μπορείτε να την βρείτε στις υπεραγορές. Ένα φακελάκι βανίλια, 5 γραμμάρια, 1-2 σταγόνες, είναι χύλισμα βανίλιας για να δώσω ωραίο άρωμα σε τούτον το όμορφο παγωτό. Τούτα είναι τα υλικά. Εν τω μεταξύ, στο πυρέξ μου έχω βάλει κόλλα αντικολλητική. Τα βάλα ανάποδα φίλες και φίλοι μου, διότι θα είναι ένα σάντουιτς. Θα το κρατείς και να φαίνεται η καλή πλευρά του μπισκότου και από τη μια και από την άλλη. Πρώτα απ' όλα, σε μπεν μαρί, θα λιώσω το άλυμα τούτο. Πάμε. Άναψε τη φλόγα. Βάλουμε λίγο νεράκι. Περιμένουμε το νερό να κοχλάσει. Δεν χρειάζεται πολύ νερό. Να μην ακουμπάει η πάνω κατσαρόλα πάνω στο νερό. Υπάρχει χώρος για τον ατμό. Το άλυμα να γίνει ρευστό για να το ρίξω στη χτυπημένη μου φρέσκα κρέμα. Πάντως είναι πάρα πολύ ωραίο, εξαιρετικό. Το τρως και μένει στο στόμα σου μια ωραία γεύση. Μου αρέσει πάρα πολύ σε μένα και του μικρού Μιχάλη. Και θέλεις η μικρή Μαρία κομματούι. Μικρό κομματάκι μας λέει. Καλοκαιράκι φίλες μου, έχω αρκετές κρέμες, έχω κι άλλο παγωτό με βανίλια, μπορείτε να το αναζητήσετε. Και θα κάνουμε και το παγωτό τριανταφύλλου. Και το παγωτό τριανταφύλλου, σιγά σιγά φίλες μου. Έτσι το έλειωσε. Έτσι δεν θέλεις. Ναι, πρέπει να τρέχει έτσι. Τι θα κάνουμε τώρα. Θα το σβήσουμε, θα το αφήσουμε να κρυώσει λίγο. Θα το βγάλουμε από το πεν μαρί, θα το αφήσουμε για λίγο εδώ και να χτυπήσουμε τη φρέσκα μας κρέμα. Πάει τώρα η φρέσκα κρέμα 500 ml. Εύκολες συνταγές φίλες μου, καλοκαιράκι τώρα. Δεν μπορούμε πολύ ώρα να είμαστε μες στην κουζίνα. Θέλουμε να πηγαίνουμε και τις εκδρομές μας και τη θάλασσα μας, αλλά να έχουμε και κάτι σπιτικό. Είναι ωραίο, ένα κεραστικό. Ωραίο τώρα είναι και το μαχαλεπί, το νηστίσιμο φίλες μου, πανεύκολο, έχω τη συνταγή. Να το κάνετε. Θες και τη βανίλια. Πάει και βανίλια. Ένα φακελάκι 5 γραμμάρια. 5 γραμμάρια. Να βάλω έξτρα. Έπιαν παραπάνω, 1-2 σταγόνες. Είναι αρκετές. Πάμε λίγο να χτυπήσουμε. Η φρέσκα κρέμα δεν πρέπει να χτυπηθεί πολύ γιατί χτίζει. Άρα μετά από 2 σχεδόν λεπτά χτύπημα. Άρχισες με χαμηλή ταχύτητα και το δυνάμωσες. Ναι. ενταμή η τεχνή, να μην σας φύγει. Να μην χτυπηθεί υπερβολικά και να πήξει. Ακριβώς. Και τώρα
Τώρα θα ρίξουμε μέσα το λιωμένο. το καραμελωμένο, κάνουμε το πρώτο μέχρι να χτυπήσουμε τη φρέσκα κρέμα να γίνει σαν σαντιγί, ας πούμε. Να κατέβουμε με τη σπάτουλα μας. Βοηθήσω κι εγώ. Ανακάτεψες. Το έχω ανακατέψει. Και το παίρνεις κουταλιά. Κουταλιά για να μην μας φύγουν από κάτω τα μπισκότα. Αν το μεταξύ να προσέχουμε να μπουν στην ίδια σειρά και τα από πάνω. Τα με βάλαμε τα δύο για να κόφκεται. Να έχει έναν από κάτω μπισκότο και έναν από πάνω. Μπράβο. Αν θέλουν να την κάνουν πιο γλυκιά, Μιχάλη, μπορεί. Αν θέλουν να την κάνουν πιο γλυκιά, μπορούν να προσθέσουν ακόμα λίγο άλυμα καραμελωμένο μπισκότο. Αυτό θα γίνει παγωτό τώρα. Και στο μίξερ ξεκίνησες το χτύπημα της φρέσκας κρέμας με χαμηλή ταχύτητα και συνέχισες με δυνατή ταχύτητα. Και όπως είπες, προσέχουμε να μην χτυπήσουμε πολύ τη φρέσκα κρέμα, διότι ύστερα θα μας πήξει, θα γίνει σαν βουτύρο. Δεν είναι έτσι. Τελική ευθεία. Άρα όπως μπήκαν πρώτη στρώση, μπαίνει και η δεύτερη, οπότε θα τα κόψεις όταν παγώσουν λίγο, να έχει έναν μπισκότο από κάτω και έναν από πάνω. Ναι. Και προσπαθείς τώρα, όπως μπήκαν με τη βάση, να μπουν και από πάνω. Αν θα ήταν για πώληση, θα ήταν σε ειδικά καλούπια. Τελειώσαμε τώρα, θα πάει στον καταψύχτη. Θα πάει στον καταψύχτη, θα το αφήσουμε 4-5 ώρες και μετά θα το κόψω για να το έχω έτοιμο, να σας το δείξω πώς το έχω έτοιμο που το κερνώ. Φτιάξτε το κι εσείς φίλοι και φίλες, απολαύστε το, γράψτε μας στα σχόλια σας, κάντε και ένα κλικ στο εγγραφή, είναι δωρεάν, και ένα κλικ στο κουδουνάκι για να μην χάνετε τις ωραίες συνταγές της Ελίζας και να είστε καλά. Ωραίο, να. Καλό καλοκαίρι. Με ωραία γλυκά και φαγητά, φίλες μου. Και παγωτά. Με ωραίους περιπάτους, μπάνια και καλή παρέα. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους. Μετά από να το κόψουμε, να το σκεπάσουμε. Προς το παρόν τώρα να το βάλουμε έτσι να παγώσει. Ήρθε η ώρα να το χαράξουμε, ώστε να έχουμε τα παγωτίνια. Τώρα που είναι πιο μαλακό, έτσι. Που είναι σφίξε πάρα πολύ. Ακριβώς. Κόβεται. Φίλες και φίλοι μου, στις 5 ώρες θα το βγάλουμε και θα το κόψω, να το κάνω μερίδες, όπως θα το σερβίρομαι, διότι είναι πιο εύκολη ανακοπή στις 5 ώρες και θα το συνεχίσουμε, θα το βάλουμε ξανά στην κατάψυξη. Θα το σκεπάσεις κιόλας. Ναι, το σκεπάζουμε. Μετά το κόψιμο το σκεπάζεις. Ναι, και θα μπει στον καταψύχτη μέχρι αύριο. Ωραία. Τώρα θα δοκιμάσουμε από το χθεσινό. Ναι. Μαζί με τον μπισκότο τρώγεται πολύ εύκολα. Πάρα πολύ ωραία. Και έτσι μονά που γίνονται με ένα μπισκότο από πάνω και έναν από κάτω, καλοκαιράκι, με ωραίες κρέμες, ωραία παγωτά. Like, κλικ στο εγγραφή, κλικ στο κουτουνάκι, προωθήστε το στους φίλους και στις φίλες να το φτιάξουν κι αυτοί και να είστε καλά. Πανεύκολο και εύγευστο, φίλες μου. Πού να κεράσετε έναν τέτοιο παγωτό και να μην το απολαύσουν. Τώρα καλοκαίρι, πάρα πολύ ωραίο. Μα πάρα πολύ ωραίο. Άντε, σιγιά σου. Σιγιά. Και με ένα ποτήρι νεράκι από πάνω ή ό,τι πρέπει. Στο πήγε έφυγε. Σιγιά, φίλοι. Στην υγεία σας, φίλες και φίλοι μου, με πολύ αγάπη για την οικογένειά μου και για σας. Εγγραφή στο κανάλι, λέει ο Μιχάλης, και συνεχίζομαι. Τώρα επιτρέπεται να φάω αλώνα. Επιτρέπεται. Αφού τρώγεται εύκολα θα φάω αλώνα, αφού το έβγαλες. Το άλλο θα το κόψουμε αύριο, φίλες μου, θα είναι και τα παιδιά. Αυτό δικό σου. Και καλή συνέχεια, φίλες και φίλοι μου. Υγεία σας σε όλον τον κόσμο. Καλό καλοκαίρι.